Χριστός Ανέστη με υγεία, προσοχή στα δυναμητάκια και... Πίσω, παστή. Έλα, πάμε. Άντε, πήγε έτσι και του χρόνου. Έλα, και του χρόνου. Εδώ πέρα βλέπουμε την προετοιμασία για τα δυναμητάκια. Είναι 3 δυναμητάκια. Θα γίνει χαμός. Αναλογία γουρούνας. Και κύριοι, σας παρουσιάζουμε άλλη μια μεγάλη έκρηξη που άμα βλέπουμε καλά είναι 3 δυναμητάκια που δεν θα υπάρχουν για πολύ. Χριστός Ανέστη! Εντάξει. Άντε όμως μην έρθει πάνω μας τώρα. Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Πού πάνε και... Ωραίο.